Ευχαριστώ τον κύριο Κουτσιανό. Όπως προανέφερα, δύο φορείς έχουν καταθέσει υπόμνημα. Βρίσκονται όμως μαζί μας ο κύριος Χαράλαμπος Μπαρτζόκας και θα πάρει το λόγο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Εκτελονιστών Τελωνειακών Αντιπροσώπων Ελλάδας για 3 λεπτά. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Η Ομοσπονδία των Εκτελονιστών Τελωνειακών Αντιπροσώπων της Ελλάδος εκπροσωπεί έναν επαγγελματικό κλάδο 3.400 περίπου επαγγελματιών τελωνειακών αντιπροσώπων. Δυστυχώς πιστεύω ότι θα έπρεπε να έχουν εκλειθεί όλοι οι φορείς κατά την διαζώσεις και κατά τη διαβούλευση στο στάδιο της σύνταξης του αναφερομένου νομοσχεδίου. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε καταθέσει τις προτάσεις μας με τις θέσεις μας και επιγραμματικά, χωρίς να θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας, θα σταθώ σε λίγα άρθρα από τα οποία επιθυμούμε να γίνουν τροποποίησεις. Στο άρθρο 4 που αναφέρεται ο τελωνειακός αντιπρόσωπος με το νόμο 4955 του 22 ρυθμίζεται μεταξύ των άλλων το επάγγελμα του τελωνειακού αντιπροσώπου και έχει θεσμοθετηθεί πλέον η έννοια του επαγγελματία τελωνειακού προσώπου, το πρόσωπο που λειτουργεί για λογαριασμό τρίτων και διενεργεί τελωνειακές εργασίες. Κατά συνέπεια, πιστεύουμε ότι θα πρέπει να συμπεριληφθεί ο όρος αυτός στο άρθρο 4 και να γίνει ρητή αναφορά στον όρο επαγγελματίας τελωνειακός αντιπρόσωπος. Στο άρθρο 12 για τη φύλαξη των τελωνειακών παραστατικών, σύμφωνα με απόφαση του τότε Γενικού Γραμματέα Δημοσίων Εσόδων το 2016, υποχρεούται ο διασαφιστής ή ο τελωνειακός αντιπρόσωπος να διαφυλάτει τα τελωνειακά έγγραφα επί μία δεκαετία μετά την ολοκλήρωσή τους. Λόγω του ότι η προθεσμία συμπληρωματικής βεβαίωσης στα τελωνειακά παραστατικά περιορίζεται στα 3 χρόνια από την ημερομηνία γέννησης της οφειλής, σε περίπτωση που δεν έχει καταλογιστεί αυτή η συμπληρωματική οφειλή, το χρέος παραγράφεται, εκτός των περιπτώσεων που μπορεί να έχει σημειωθεί κάποιο ποινικό αδίκημα, όπως παραδείγματος χάρη η λαθρεμπορία, προτείνουμε και θέλουμε να περιοριστεί ο χρόνος αυτός στα 5 χρόνια, όπως είναι και στον κώδικα βιβλίων και στοιχείων, εκτός των περιπτώσεων που έχει τελεστεί και είναι σε εξέλιξη κάποια έρευνα για κάποιο ποινικό αδίκημα. Στο άρθρο 34 που αναφέρεται για τις ελεύθερες ζώνες, επισημαίνουμε ότι σύμφωνα με το άρθρο 246 του Ενωσιακού Τελωνειακού Κώδικα UCC προβλέπεται ότι τα ενωσιακά εμπορεύματα μπορούν να εισέρχονται και να αποθηκεύονται και να διακινούνται ή να χρησιμοποιούνται και να μεταποιούνται όσο βρίσκονται εντός της ελεύθερης ζώνης. Και κατόπιν αιτήσεως του ενδιαφερομένου, οι τελωνειακές αρχές να πιστοποιούν τον τελωνειακό τους χαρακτήρα και να δρομολογούν τα εμπορεύματα αυτά σε οποιοδήποτε τελωνειακό καθεστώς ή σε θέση να τεθούν σε ελεύθερη κυκλοφορία. Συνεπώς, προκειμένου να υπάρχει μια συμφωνία με το νέο Εθνικό Τελωνειακό Κώδικα και τον ισχύοντα Τελωνειακό Ενωσιακό Κώδικα, να προσθεθεί η παραπάνω ρύθμιση. Στο άρθρο 38, που θεσπίζονται οι ποινές ανακριβούς δήλωσης, θέλουμε να πούμε ότι στην περίπτωση που υπάρχει μια λανθασμένη αποτύπωση σε μια διασάφηση, σε ένα τελωνειακό παραστατικό και ο ενδιαφερόμενος, ο εισαγωγέας ή ο επαγγελματίας τελωνειακός του αντιπρόσωπος προσέλθει μόνος του και θελώς στο τελωνείο και με αίτησή του ζητήσει να γίνει η ορθή διόρθωση της διασάφησης και η καταβολή των τυχόν οφειλωμένων δασμών και φόρων, στις περιπτώσεις αυτές να καταβάλλονται οι δασμοί και οι φόροι, αλλά να μην επιβάλλεται στον εισαγωγέα και στον αντιπρόσωπό του διοικητικό πρόστιμο, ποινή ανακριβούς δήλωσης. Επίσης, θέλουμε να πούμε στα άρθρα που αφορούν τους τελωνισμούς των μεταχειρισμένων αυτοκινήτων. Θα πρέπει στο άρθρο 164 να διευκρινιστεί ότι, στο άρθρο 146, θα πρέπει να διευκρινιστεί ότι κατά την εισαγωγή και τον τελωνισμό ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου, ο ιδιοκτήτης του οχήματος αυτού να καταβάλει στο τελωνείο την πρωτότυπη άδεια κυκλοφορίας, η οποία έχει όλα τα στοιχεία τα οποία θέλει η υπηρεσία για να δασμοφορολογήσει και να κατατάξει το αυτοκίνητο, παρά να ισχύει η διαδικασία που είναι αυτή τη στιγμή να ζητείται από τις αντιπροσωπείες οχημάτων να καταθέσουν αυτές το COC, το πιστοποιητικό ταξινόμηση των αυτοκινήτων, πράγμα το οποίο είναι και χρονοβόρο και κοστοβόρο για τους εισαγωγείς. Στο άρθρο 164, που αναφέρονται οι υπόλοιπες παραβάσεις όσον αφορά τις διαδικασίες εξαγωγής, θέλουμε να τροποποιηθεί και να ισχύει το πρόστιμο των 500 ευρώ, αλλά μόνο στις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν πάρει μέχρι σήμερα απλοποιημένες διαδικασίες.
Όπως επίσης και στο άρθρο 195 στις εξουσιοδοτικές διατάξεις, θέλουμε με απόφαση του διοικητή της ΑΔΕ να στοιχειοθετηθεί σε ποιες περιπτώσεις μπορούν οι συναλλασσόμενοι μετά από αίτησή τους και αφού αναλάβουν τις δαπάνες που θα δημιουργηθούν να ζητούν από την Τελωνειακή Υπηρεσία να εγκρίνει υπεροριακή απασχόληση των ελεγκτών τους πέραν των εργασίμων ημερών και ωρών όταν αυτό το επιβάλλουν οι ανάγκες του εμπορίου. Και για το άρθρο 248 πιστεύω ότι δεν είναι μόνο δικό μας αίτημα, αλλά όλων των επαγγελματιών να καταργηθεί το τέλος ταξινόμησης, γιατί το τέλος επιδευματία, γιατί το θεωρούμε ότι είναι ανασταλτικός παράγοντας στη δημιουργία νέων επιχειρήσεων. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπαρτζόκα.